ημίχρονο ανάμεσα σε ΑΠΟΕΛ και Απόλλωνα. 1-0 μπροστά οι γαλαζοκίτρινοι. Με τον γκολ του Ντάρσιο. Πλάνα από τους ποδοσφαιριστές που είναι στον πάγκο. Ο Αγόρας Αντωνίου, είναι ο Ανδρέας Γεωργίου, Φρόντις, Τράζιτς, Πουρσαϊτίδης, Κωνσταντίνος Πουρσαϊτίδης, γιος του Σάβα Πουρσαϊτίδη. Ήταν στην ΠΑΕΚ δανεικός. Ναι, Νικόλας Αχιλλέας Λισάνδρου, ο Πάρης ο Πολυκάρπου που ήταν προηγουμένως στο πλάνο, Μέουερ, Νικόλας Κούτσακος, στον πάγκο του ΑΠΟΕΛ. Στον πάγκο του Απόλλωνα Ζαχαρίας Άδωνη, ο Μαλεκίδης, ο Νέαρχος Ζήνωνος, Φίλιπ Κούν και Κωνσταντίνος Τηλιανού τερματοφύλακες, Ανδρέας Σίκης, Αγάπιος Βρίκης, Πάνος Χαραλάμπους, Χρήστος Χαραλάμπους, Ροπέρτος Ροντής και Ιωάννης Πολυβίου. Κάποιοι από αυτούς θα περάσουν, Γιώργο Λεωνίδου, στον αγώνα. Ο Βρίκης και ο Σίκης είναι που θα περάσουν. Περίμενε, Βρίκης. Ο Βρίκης και ο Σίκης είναι που θα εισελθούν. Ναι. Οι δύο Κύπροι παίχτες, και έμειναν στα αποδυτήρια ο Βούρος και ο Γκασπάρ. Τώρα πώς μεταφράζεται τακτικά αυτό, τον ειδικό τον έχεις δίπλα σου. Πούντο. Τη θέση του Κασπάρ, που ο Κασπάρ είναι δεξιός ακραίος αμυντικός, τον είδαμε και ένα διάστημα στο πρώτο ημίχρονο αγωνίζεται και δεξιός ακραίος επιθετικός. Θα πάρει ο Σίκης το πιο πιθανό, εκεί αγωνίζεται και στην Ομόνια Ραδίππου, στο δεξιό άκρο της άμυνας. Και όσον αφορά και τον Βρίκη, να δούμε που το πιο πιθανό θα έρθει στο αριστερό άκρο της επίθεσης. Θα υπάρξουν και κάποιες εσωτερικές αλλαγές. Θα το δούμε αμέσως με την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου. Μπαίνει άλλος ένας. Α, είναι ο Βρίκης. Όχι, βασικά θα γίνει αλλαγή όπως πρέπει από την τελική γραμμή. Ναι. Έγιναν οι πρώτες δύο αλλαγές. Το ΑΠΟΕΛ συνεχίζει, Αντριέ, με τους ίδιους 11. Σχόλιο και αυτό θέλω. Να ξεκινήσω πρώτα, επειδή υπάρχουν δύο αλλαγές από πλευράς Απόλλωνα, μου επιτρέπεις, ότι θα δούμε τον Λα μαζί με τον Κβίτα όσον αφορά στο κέντρο της άμυνας, τον Σίκη στο δεξιό άκρο της άμυνας, Μαρχάμ αριστερά, σε ένα σχηματισμό 4-2-3-1 με τον Αγάπιο Βρίκη να αγωνίζεται. Θα το δούμε με την άρξη. Επίσης στα δύο άκρα βλέπω τους δύο επιθετικούς του Οντού και τον Διονέ από πλευράς Απόλλων. Κόρπου κάνει καλή πάσα, ευκαιρία για το ΑΠΟΕΛ. Ήρθε ο Πιέρος του Σωτηρίου με δύναμη στο ύψος της περιοχής, τον σταματάει ο Βρικής. Βρήκε μπάλα σε αυτόν, μένει κάτω ο Μαϊόλη. Κάποιο πρόβλημα. Πήγε κοντά του ο διαιτητής. Έχει κάτι σοβαρό, Μαϊόλη. Σχεδόν όλοι οι παίχτες του ΑΠΟΕΛ, βλέπω 3 και 5, 8, σηκώθηκαν για ζέσταμα και στα επόμενα στάδια του παιχνιδιού θα αρχίσουν και οι αλλαγές του Πάμπλο Γκαρσία. Λάιφης πίσω στον Σταφυλίδη, Ντάλσιο, τον κλείνει ο Καστέλ που γυρίζει πίσω και ασκεί πίεση στους παίκτες που προσπαθούν να οργανώσουν το παιχνίδι τους από πίσω. Πήρε μπάλα τώρα ο Αγάπιος Βρίκης, με δύναμη ο Σταφυλίδης. Με την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου βλέπω του Οντού να είναι πιο κοντά στον Καστέλ, όπως όλα δείχνουν ξανά αλλαγή σχηματισμό από πλευράς Απόλλωνα σε ένα σχηματισμό 4-4-2 με τον Καστέλ του Οντού να βρίσκουν στην κορυφή, ο Αγάπιος Βρίκης στο αριστερό άκρο, ο Ντιονέ στο δεξιό άκρο και στα δύο άκρα της άμυνας ο Μερχάλ αριστερά και ο Σίκης στο νέο απόκτημα από την Ομόνια Αραδίππου στο δεξιό άκρο της άμυνας και ο Λάμε επιστρέφει, επειδή τον είδαμε προς τα τέλη του πρώτου ημιχρόνου να μεταφέρεται στον κεντρικό διάδρομο σαν αμυντικός μέσος. Πλέον επιστρέφει ξανά σαν κεντρικός αμυντικός και οι δύο αμυντικούς μέσους, τον Λιούμπιτς μαζί με τον Μόργαν Μπράουν. Σμερχάλ. Βρικής. Το Ντου έκανε το παράλληλο γύρισμα στο ύψος της μικρής περιοχής, έγινε το διώξιμο και πλάγιο για τον Απόλλωνα. Μόρκα Μπράουν πίσω στον Κβίτα.
Και πάλι Μόρκα Μπράουν. Λαμ. Σίκης και Διόν. Τώρα ο Λαμ. Ο Λαμ. Η αγώνια παλιά ακριβίας για τον Σμρχάλ. Λαθασμένο το κατεβασμά του. Μαϊόλι. Πλάγιο παραχωρεί ο Αγάπιος Βρίκης. Μπράβο Τόμας! Αμέσως Τόμας! Μπράβο, κλείτο, Στο πλάγιο Σατσάς. Κέρος Σωτηρίου. Κάνε λάθος. Διόν. Το μαρκάρει ο Μάιερ. Διόν για τον Καστέλ για να κάνει ένα εντυπωσιακό σουτ. Κλείστηκε. Διόν. Κέρος Σωτηρίου που γύρισε πίσω. Σίκης για τον Μόρκα Μπράουν. Κβίτα. Λαμ. Σίκης. Λιουπίτς. Πέρασε η μπάλα πίσω. Ο Βρίκης προσπαθεί να βρει χώρο για σουτ. Κλείστηκε από τον Ντάρσιο. Έδωσε πίσω στο Μόρκα Μπράουν. Αυτός πιο πίσω στο Κβίτα. Κβίτα για Μπράουν. Σμρχάλ. Λιουπίτς. Δεξιά η μπαλιά του στον Σίκη. Ανδρέα Σίκη σεντράρει. Καστέλ την κεφαλιά στην κλειστή γωνία. Εκεί μαζεύει με δεύτερη προσπάθεια ο Μπέλετς στο 50. Βλέπουμε σε αυτά τα πρώτα 5 λεπτά του δεύτερου ημιχρόνου η ομάδα του Απόλλωνα μπήκε καλύτερα στον αγωνιστικό χώρο, καλύτερη κυκλοφορία μπάλας και με αυτό το νέο σχηματισμό 4-4-2. Σμρχάλ. Υποπίεση Μαϊόλι. Πλάγιο για τον Απόλλωνα. Μαρκίνιος. Γιαννακού. Πίσω στον Μπέλετς. Μπέλετς με τη μία στον Μάιερ και πάλι Γιαννακού. Παλιά. Δεν συνεννοήθηκε ο Σατσάς με τον Μαϊόλι. Μόρκα Μπράουν. Βρίκης. Κβίτα. Λαμ. Και πάλι Κβίτα. Έχει το Σμρχάλ. Ξεμαρκάρει στο αριστερά. Λάθος από τον Μπράουν. Πλάγιο για το Αποέλ. Σατσάς περιμένει οι συμπαίχτες του να κάνουν κίνηση μπροστά του. Μαρκίνιος με τα κουνάκι στο Μαϊόλι. Μπάλα στον Σμρχάλ. Πάτησε, γύρισε πίσω στον Κβίτα. Λιουπίτς. Δεξιά στον Σίκη. Και πάλι Λιουπίτς για τον Λαμ. Μπράουν. Δεν έκανε καλό κοντρόλ, τον πίεσε ο Ντάλσιο, παρολίγο να εκμεταλλευτεί εκεί το λάθος. Εδώ γίνεται άλλο ένα από τον Κβίτα, παίρνει ο Ντάλσιο. Συνδυάζεται με τον Μάιερ και τώρα ο Σταφυλίδης. Κορπού. Διόν. Βγήκε μπαλιά, πισινή κεφαλιά, ο Καστέλ αφήνει στον Βρίκη, το παράλληλο γύρισμα εκεί, προσπάθησε και για σούτ νομίζω, αλλά δεν βρήκε καλά την μπάλα. Δεν μπόρεσε ο Σμρχάλ, με πισινή κεφαλιά τώρα. Δίνει στον Διοντού. Καστέλ, τσιμπάει και πάλι για τον Διοντού. Άμυνα από το Λαΐφι.
Σωτηρίου, Ντάλσιο, Μάιερ. Σταφυλίδης. Η αγωνία παλιά φαίνεται καλή, αλλά λίγο δυνατή. Για να δούμε Μαϊόλι, δεν θα προλάβει. Το 24ο λεπτό χειροκρότημα από τους φίλους του ΑΠΟΕΛ. Να το Παύλο Γκαρσία. Καστέλ. Κοντρόλ με το στήθος, του πήρε μπάλα ο Σατσάς και έδωσε στον Μάιερ. Μάιερ και Κόρπου, πίσω ο Λαΐφης. Γιαννακού και Λαΐφης. Μάιερ. Λάθος. Πίσω η μπάλα στον Λέουεμπερκ. Διόν. Λέουεμπερκ. Κβίτα. Παρενέβη ο Κόρπου, πιέζει ο Σίκης. Μαρκίνιος και Μάιερ. Μαρκίνιος. Έκανε κίνηση ο Σταφυλίδης, αλλά δεν πήγε μπάλα σε αυτόν. Μάιερ, τώρα Σταφυλίδης. Τον πιέζει ο Σίκης. Πάσα για τον Κόρπου. Τον κλείνει ο Λαμ, έρχεται και ο Σίκης. Κόρπου στο Μάιερ. Ντάλσιο. Έχει δεξιά το Σατσά. Τώρα η μπάλα στον Σατσά. Ντάλσιο. Χειροκρότημα και στον Ντάλσιο. Λαΐφης και Κόρπου. Κόρπου ανοίγει αριστερά στο Μαρκίνιος. Τον επιτηρεί ο Ανδρέας Σίκης. Μαρκίνιος. Τώρα σεντράρει. Έδωξε ο Κβίτα. Γιώργος Λεωνίδου έχει τον λόγο. Ετοιμάζει μαζεμένες αλλαγές ο ΑΠΟΕΛ λίγο πριν την συμπλήρωση μιας ώρας παιχνιδιού. Πάρα πολλοί παίχτες, ενδεχομένως να είναι και 11 νέοι παίχτες που αλλάζουν, βάζουν την επίσημη στολή. Σε πολύ λίγο θα έχουμε τον ακριβή αριθμό των τροποποιήσεων που θα κάνει ο κύριος Παύλο Γκαρσία στην αρχική του εντεκάδα. Βλέπω και τον Ανδρέα τον Χριστοδούλο, άρα θα έχουμε και τερματοφύλακα. Καλά είπες για εντεκάδα. Πάει να αλλάξει. Είναι βάση πλάνο αυτό, στρατηγικό πλάνο, ότι ο στόχος είναι να αγωνιστούν 60 λεπτά οι ποδοσφαιριστές. Επειδή μην ξεχνάμε και παιχνίδι με φιλικό με φιλικό, όσον κοντεύουμε στο πρωτάθλημα, θα παίρνουν αυξημένο χρόνο συμμετοχή. Από τα 60 θα πάνε 70-75 για να είναι έτοιμοι στην πρόβα Γενεράλε για την πρώτη αγωνιστική. Έχουν και τη Δευτέρα που επίσης ένα δυνατό φιλικό μέσα στο Αντώνης Παπαδόπουλος, στα κανάλια της Campbell.net Sports 1. Μαϊόλι. Μαρκίνιος. Συνεχίζει. Πήγε να προηγηθεί από την κόντρα, αλλά δεν του βγήκε. Παρά τώρα στον Σίκη. Γρήγορα και σωστά για τον Διόν. Παπακάρ Διόν. Συγκλίνει. Ήρθε ο Μαρκίνιος να κάνει μαρκάρισμα. Ο Λιούπιτς έπαιξε γρήγορα, αλλά δεν του βγήκε πάσα, δεν ήταν σωστή. Μάιερ και Ντάλσιο. Σε ένα χώρο που ελέγχει ο Σίκης. Και γυρίζει στον Λέουεμπερκ. Μόρκα Μπράουν. Λαμ. Κβίτα. Μπράουν. Είναι η πρώτη ευκαιρία, θα γίνουν οι μαζεμένες αλλαγές. Νάτι εδώ όλοι οι παίκτες του ΑΠΟΕΛ. Και ο Ντράζιτς που θα πάει στην επίθεση. Είναι και ο Ανδρέας ο Χριστοδούλου τερματοφύλακας. Είναι ο Βαγόρας ο Αντωνίου. Είναι ο Άλβες.
Δεν πέρασε η μπάλα έξω. Συνεχίζεται η φάση. Έρχεται ο Λιούπιτς, κάνει το σουτ και ισοφαρίζει 1-1. Εκπληκτικό γκολ Ιβάν Λιούπιτς. Διαμαρτυρίες από τον Μπέλετς αν πέρασε η μπάλα εκτός. Το παιχνίδι συνεχίστηκε. Δυνατό σουτ στην ίδια αγωνία που κατέληξε το εκπληκτικό γκολ του Ντάρσιο στο 18. Ισοφαρίζει ο Λιούπιτς με δυνατό συρτό σουτ έξω από την περιοχή. Νικάει τον Μπέλετς για το 1-1 στο 59. Δύο πολύ όμορφα τέρματα και τα δύο τέρματα, δύο σουτ εκτός πανορθωτικής. Έλα, μα δούμε πρώτα αν πέρασε η μπάλα. Δεν μπορούμε να είμαστε απόλυτοι και σίγουροι. Στην εξέλιξη της φάσης το δυνατό σουτ, ναι, φάνηκε, πέρασε εκτός. Πέρασε ολόκληρη εκτός, εδώ φάνηκε. Δεν το αντιλήφθηκε ο βοηθός απέναντι, το παιχνίδι συνεχίστηκε και ήρθε αυτό το πολύ όμορφο γκολ για το 1-1. Ο αλλαγή ετοιμάζει και ο Σοφρόνης Αυγουστή, το αριθμό 84, Χρήστο Χαραλάμπους, βλέπω από ψηλά. Ενώ θα γίνουν πολύ περισσότερες, ίσως και 11 τον αριθμό, όπως μας ενημέρωσε ο Γιώργος Λεωνίδου. 1-1 το φιλικό από ΕΛ Απόλλωνα. Σπρώξιμο Κβίτα και φάουλ πάνω στον Πιέρο Σωτηρίου. Παίζει γρήγορα και δίνει δεξιά στο Μαϊόλι. Εκπληκτικό κοντρόλ και πάσα στο Σατσά που φεύγει. Σατσάς, ήρθε ο Κβίτα με υποδηματικό τάκλιν και πήρε την μπουκιά από το στόμα του Σατσά σε εισαγωγικά. Κίτρινη στον Γιαννακού στο 60 και αποδοκιμασίες στον Κυριάκο Αθανασίου. Κίτρινη είδε και ο Λέουερμπεργκ στο πρώτο ημίχρονο. Πάει και ο Μαλεκίδης για να μπει μέσα. Θα έχει πολύ δουλειά ο Γιώργος Λεωνίδου να μας ενημερώσει. Σημείωσα τους δύο του Απόλλωνα που είναι πιο λίγοι και πιο εύκολο να τους σημειώσεις. 84-14. Ο Χρήστος Χαραλάμπους και ο Μαλεκίδης. Μαλεκίδης αγωνιστής στο αριστερό άκρο της. Έλα Γιώργο Λεωνίδου, όλοι έξω. Έχω τις αλλαγές, θα μπουν 10 μέτρησα σωστά, μόνο ο Μπέλετς θα διατηρήσει τη θέση του και σε πολύ λίγο ενδέχεται ο Χριστοδούλου να τον αντικαταστήσει γιατί προθερμαίνεται εντατικά ο Κύπρος τερματοφύλακας. Άρα να αναφέρω ότι μπαίνουν Αντωνίου, Μυρ, Μπα, Βρόντις, Ντράζιτς, Πουσσαϊτίδης, Λισάνδρου, Πολυκάρπου, Μέουρερ και Κούτσακος, με τον Μέουρερ να είναι ένα από τα μεταγραφικά αποκτήματα αυτού του καλοκαιριού. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Είπες και ο Κούτσακος. 10, ναι. Εύκολο. Όλοι έξω εκτός ο Μπέλτς. Και μέσα όλοι αυτοί που δεν μπαίνουν και δεν έχουν χρόνο συμμετοχής για την ώρα είναι ο Αντρέας Γεωργίου και ο Περέιρα και ο Χριστοδούλ. Πολυκάρπου μπήκε. Ναι. Είναι στη μεσαία γραμμή ο Πολυκάρπου. Ναι. Νέα δεδομένα. Δεν θα προλάβει. Πρόλαβε. Μέσα είναι, ναι. Πρόλαβε ο Ντουοντού. Με τη συμπλήρωση μιας ώρας παιχνιδιού έγιναν οι 10 αλλαγές για το ΑΠΟΕΛ. Έχει κάνει 4 μέχρι στιγμής ο Σοφρόνης Αυγουστή. Φτάσε μέσα Μαλεκίδη, Ανδρέα Σίκη, Αγάπη Οβρίκη και Χρήστο Χαραλάμπους. Θα μπει σε λίγο και ο Ανδρέας Χριστοδούλου στη θέση του Μπέλετς. Κβίτα για το Λαμ. Πίεσε ο Μέουερ. Και πάλι Κβίτα, τον πιέζει ο Τράζιτς.
Παλιά τον Μαλεκίδη, πάνω το Σιμιάκη. Θα γίνει τώρα η αλλαγή του Χριστοδούλου με τον Μπέλετς. Λαλός έχει αλλαγή ρε. Άντρια! Έχω αλλαγή λαλός. Το αριθμό 33 Νικόλας Αχιλλέας Λισάνδρου. Μυρ. Είδαμε και τη φάση προηγουμένως. Δεν έκανα σχόλιο γιατί κοίταζα κάτι άλλο. Ίσως και οριακή φάση να φύγει από πίσω ο Μαλεκίδης. Σήκωσε το σημαίακι ο Νίκος Εγγλέζου. Πώς να αναφέρουμε, Γρηγόρη, με τις πολλές αλλαγές του ΑΠΟΕΛ, 10 στο σύνολο. 11 τώρα με τον 11, Χριστοδούλου. Ο Χριστοδούλου από τα δοκάρια, ο Λισάνδρου με τον Ευαγόρα Αντωνίου στο κέντρο της άμυνας, ο Πουρσαϊτίδης στο δεξιό άκρο της άμυνας, ο Μύρ στο αριστερό άκρο, στη μεσαία γραμμή ο Βρόντις με τον Πολυκάρπου, ο Μέουρερ σε ένα πιο ελεύθερο ρόλο πίσω από τον Τράζης και στα δύο άκρα της επίθεσης ο Μπα αριστερό άκρο και ο Κούτσακος στο δεξιό άκρο. Παραμένει σε ένα σχηματισμό 4-2-3-1 η ομάδα του Γκαρσία. Ο Κωνσταντίνος Πουρσαϊτίδης ήταν στην ΠΑΕΚ πέρσι. Ήταν με το νέο απόκτημα της Κέβονε, τον Κωνσταντίνο τον Χαραλαμπίδη. Λαμ. Κβίτα. Μπράουν. Πουρσαϊτίδης. Πολύ καλή ενέργεια. Συνεχίζει και αφήνει. Και ο μπροστά στον Μέουερ. Πήρε το φάουλ. Παλιά για τον Τραζίτς. Τα δυνατή μάζεψε ο Λέοβεμπεργκ. Παίχτες του ΑΠΟΕΛ που ήταν βασικοί στο σημερινό φιλικό συνεχίζουν, κάνουν κάποια τρεξίματα μικρών αποστάσεων πίσω από το γκολπόστ εκεί στο πέταλο των πορτοκαλί. Σίκης, δεν πέρασε η πάσα του, ο Μυρ σε πλάγιο. Λαμ στον Κβίτα. Πολύ κοντινό το χρονικό διάστημα, σε 48 ώρες ξανά φιλικό παιχνίδι για την ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Λιούμπιτς, ο σκόρερ για τον Απόλλωνα. Ένα από τα νέα αποκτήματα που αγωνίστηκα σήμερα. Μόρκα Μπράουν, ο Καστέλ που συνεχίζει, είναι στο αρχικό σχήμα ακόμη. Όχι. Όχι, έγινε αλλαγή. Μπήκε ο Κύπριος, ο νεαρός Κύπριος. Μπήκα μέσα ο Χαραλάμπος, ο Χρήστος που βρίσκεται ναι, με τον Ντουοντού. πήγαν έξω ο Βούρος, ο Σέρχιο Καστέλ, ο Γασπάρ. Έρχεται προς τον Μαλεκίδη. Για να δούμε εδώ την προσπάθεια του Ντουοντού. Θα πάρει το κόρνερ. Πάει σιγά σιγά την εκτέλεση του κόρνερ ο Αγάπιος Βρίκης. 68ο λεπτό. Αρκετοί μέσα στην περιοχή του Μπέλετς. Ένα κεφαλιά ψηλά, έμπαλα έξω. Όμως Γρηγόρη, θα ήθελα και την άποψη σου. Θεωρώ ότι ο Ντάλτσο ξεχώρισε από πλευράς από σε αυτά τα 60 λεπτά που αγωνίστηκε στο σημερινό παιχνίδι. Δεν είναι μόνο το τέρμα του, είναι και στο δημιουργικό κομμάτι εκεί στον κεντρικό διάδρομο. Πήρε πάρα πολλές μπάλες. Εννοείται.
ότι ήταν από αυτούς που περιμέναμε να ξεχωρίσει και ότι είναι μέχρι στιγμής μια σημαντική, μια κομβική μεταγραφή για το ΑΠΟΕΛ. Η επιστροφή του κρίνεται πάρα πολύ σημαντική. Ένας εκ των 5 αρχηγών θα βοηθήσει πάρα πολύ. Τα είπαμε και στην αρχή. Μας τα απέδειξε και με το γκολ που πέτυχε. Θα παίξει σημαντικό ρόλο στην προσπάθεια του ΑΠΟΕΛ, στον τρόπο παιχνιδιού του. Διακόπτει το παιχνίδι για να δροσιστούν λίγο οι ποδοσφαιριστές. Μόλις μπήκαν το ΑΠΟΕΛ εντωμεταξύ. Δεν χρειάζεται και ιδιαίτερο διαφορετική όμως η προσέγγιση από πλευράς Απόλλωνα, δεν έκανε τόσες μαζεμένες αλλαγές όσο φρόνησε ο Αυγουστής. Έπρεπε να το κάνει το διάλειμμα. Θα έχει την ευκαιρία και ο Γιώργος Λεωνίδου να ακούσει τώρα και τον Παύλο Γκαρσία. Αν πιάσει κάτι το αυτί του και από το Σοφρόνη Αυγουστή στις οδηγίες. Φώναξε και τον Μαλεκίδη πιο κοντά του. Θα δούμε ξανά την προσπάθεια του Ντουοντού. Φάνηκε και από άλλο πλάνο η μπάλα να περνάει ολόκληρη εκτός. Το παιχνίδι συνεχίστηκε. Ο Καστέλο έδωσε προς τα πίσω. Εκτός περιοχής. Ήρθε με δύναμη εδώ που φάνηκε. Την μπάλα πέρασε ολόκληρη εκτός. Άφησε ο Βρίκης και με δυνατό σουτ ο Λιούπιτς έκανε το 1-1 στο 59ο λεπτό. Ο Παύλο Γκαρσία. Ο Μόρκα Μπράουν. Και επιστρέφουν όλοι τώρα στις θέσεις τους για να συνεχιστεί το παιχνίδι. Πάμε να δούμε και τι υπόθηκε από τους δύο προπονητές, τις οδηγίες τους στο διαλυματάκι που ακολούθησε, στο coolie break. Έλα Γιώργο. Λοιπόν, ο Παύλο Γκαρσία είχε δώσει οδηγίες όταν πιέζεται η άμυνα του ΑΠΟΕΛ να γίνονται κάποιες συγκεκριμένες κινήσεις στον κεντρικό διάδρομο και διαγώνια σε όλο το πλάτος του γηπέδου για να επιχειρούνται μακρινές μεταβιβάσεις, ώστε το ΑΠΟΕΛ να απεμπλακεί από την πίεση που βάζει ψηλά η ομάδα του Απόλλωνα. Και στην αντίπερα όχθη ο Φρόνης Αυγουστή τόνισε στον Μαλεκίδη πώς πρέπει να γίνεται το μαρκάρισμα του Κούτσακου, ο οποίος παίζει ως δεξί εξτρέμ, ό,τι βλέπω, και είναι υπό την επιτήρηση του Μαλεκίδη. Και παράλληλα πιάθανε τα επιθετικά καθήκοντα ενός εκ των αρχηγών του Απόλλωνα, τον Μαλεκίδη, που σήμερα φέρει το περιβραχιόνιο, να προωθείται και να βλέπει τις παράλληλες μεταβιβάσεις στο ύψος της μεγάλης περιοχής. Γιατί έχει πει και στον Μπράουν να ανεβαίνει και να πατά περιοχή. Μάλιστα. Πίσω η μπάλα από τον Νικόλα Κούτσακο. Στην άμυνα τώρα ο Νικόλας Αχιλλέας Λισάντρου. Πάει αριστερά του παιχνίδι στο Μυρ. Κατοχή 49 με 51. Ήταν 56-44 νομίζω στο πρώτο ημίχρονο. Ανέβηκε τώρα για τον Απόλλωνα. Κάποια εξήγηση, Αντριέν, γι' αυτό. Η περισσότερη κατοχή ο Απόλλωνας τώρα. Εντάξει, ελαφρώς, επειδή τα πρώτα 7-8 λεπτά του με την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου είχε συνεχώς την κατοχή της μπάλας. Ήταν και μπροστά στο σκόρ η ομάδα του ΑΠΟΕΛ, έδωσε χώρο στην ομάδα του Απόλλωνα. Εκεί εξηγείται αυτό το ελαφρύ κατοχή της μπάλας. Αν και ισορρόπηση. Πολύ καλός συνδυασμός εδώ. Θα δούμε τον Μυρ που έκανε την παλιά. Βρόντις. Είναι μπάλα πίσω. Στον Λισάντρου. Συνέχεια ο Αγόρας Αντωνίου με τον Μπουρσαϊτίδη. Έξω η μπάλα από τον Μαλεκίδη. Λισάντρου.
Μυρ. Αφήνει στον Μπα. Μπα και Μυρ. Πίσω Λισάντρου. Ο Μπράουν πρώτος στην μπάλα. Πίσω ο Διοντού. Λιούπιτς. Πολυκάρπου. Σωστή πάσα για τον Ντράζιτς που ευνηδιάστηκε. Και πάει ο Απόλλωνας τώρα με Βρίκη. Αριστερότερα Μαλεκίδης. Έδιωξε ο Ευαγόρας Αντωνίου. Να αναφέρουμε Γρηγόρια την πρώτη αγωνιστική. Δύσκολο παιχνίδι για την ομάδα του Απόλλωνα. Φυσικά δεν υπάρχει στη φετινή σεζόν εύκολο παιχνίδι. Θα αγωνιστεί με την ομάδα του Άρη Λεμεσού. Σε περίπτωση που απεκλειστεί η ομάδα του Άρη Λεμεσού από την ΑΕΚ Αθηνών και δεν αναβληθεί η πρώτη αγωνιστική λόγω play-off. Και η ομάδα του ΑΠΟΕΛ εκτός έδρας απέναντι Άρης Απόλλωνας. Νεοφώτης στη ομάδα Κρασάβα, του Freedom 24 Κρασάβα, ναι, με τον ΑΠΟΕΛ. Τα άλλα 5 παιχνίδια είναι ο Εθνικός με τον Ακρίτα. Πάφος Ένωση, αν θα γίνει. Είπαμε Freedom 24 ΑΠΟΕΛ, Άρης Απόλλωνας, Ανόρθωση, Ομόνια Ραδίππου, ΑΕΛ Ολυμπιακός και Ομόνια ΑΕΚ εδώ. Που και αυτό, όπως όλα δείχνει, θα πάει για αναβολή. Ετοιμάζει 3 παίχτες ο Σοφρόνης Αυγουστή, ή 2. 3. Φεύγουν 3-5-11. Τόμας Λαμ, Μόρκα Μπράουν και Διόν. Και μπαίνουν μέσα, Γιώργο, ο Άδωνη, τον βλέπω από ψηλά. Δεν άκουσες τα άλλα δύο νούμερα, Γρηγορή? Τους βλέπω από ψηλά. Είναι με το 19 ο νέαρχος Δίνονος. Ναι, έχεις ακούσει πολύ καλά τα νούμερα. Και ο Πάνος Χαραλάμπου. Αυτοί που θα βγουν είναι με τον αριθμό 3 ο Λάμπ, με τον αριθμό 5 ο Μπράουν, με τον αριθμό 11 ο Διόν, όπως τα έδωσες. Εισέρχονται ο Άδωνη με τον αριθμό 4, ο Ζήνονος με τον αριθμό 19 και ο Πάνος Χαραλάμπους με τον αριθμό 83. Άρα γίνονται 2 οι Χαραλάμπους στο γήπεδο για τον Απόλλωνα. Ναι, και συνολικά 7 οι αλλαγές του Σοφρόνη Αυγουστή. 11 ο Παύλο Γκαρσία. Δεν ξεκίνησε με κανέναν Κύπριο ο Σοφρόνης Αυγουστή. Θα ολοκληρώσει με πάρα πολλούς, όπως και το ΑΠΟΕΛ. Ξεκίνησε με 4, έγιναν πάρα πολλοί οι Κύπροι. Έλα, Αντρία. Να αναφέρουμε ότι ο Άδωνης Ζαχαρίου προέρχεται από τις ακαδημίες του ΑΠΟΕΛ στο παρελθόν. Ναι. Είχα την ευκαιρία να συνεργαστώ μαζί του. Πήγε εθνικό μετά. Πήγε εθνικό, πήγε στην Δόξα Ζαχαρίας Άδωνης. Έχουμε αυτή την ευκαιρία του Απόλλωνα που πάει να δημιουργηθεί με τον νέαρχο Ζήνονος. Είναι το Απόελ μπροστά. Σίκης για τον Χρήστο Χαραλάμπους. Εντάξει, μπήκαν πάρα πολλοί νέοι παίχτες, άλλαξαν πάρα πολλά δεδομένα και έτσι έχουμε και αυτή την πτώση του ρυθμού. Έπαιξε και Δόξα και Ασίλ και Σαλαμίνα και Εθνικό πριν πάει στον Απόλλωνα. Ο Άρων. Πίσω η μπάλα. Παλεκίδης. Πάσα μπροστά για Διοντού. Φάουλ από τον Ευαγόρα Αντωνή. Στατική φάση για τους γαλάζους. Στο 78 λεπτό του παιχνιδιού. Φιλικού αγώνα ανάμεσα σε ΑΠΟΕΛ και Απόλλωνα. 1-1 με δύο πανέμορφα τέρματα. Ντάλσιος στο 18 λεπτό και Λιούπιτς στο 59ο.
Είδαμε και τα δύο φάουλ που έχουν γίνει. Έχουμε διακοπή γιατί έχει πρόβλημα ο Ντουοντού. Και ετοιμάζει τον Ρομπέρτο Ρωτή ο Σοφρόνης Αυγουστή να αντικαταστήσει τον Ντουοντού. Με πρόβλημα τραυματισμού. Εκτελείται το φάουλ. Ο Σδίνος έδωσε πίσω. Σίκης. Πίεζει ο Ντράζιτς. Ετοιμάζονται Ιωάννης Πολυβίου και Ρομπέρτος Ρωτής. Πάμε στον Γιώργο τον Λεωνίδου για τις αλλαγές. Λοιπόν, η πληροφόρηση που έχω είναι ότι θα βγουν Ντουοντού και Γιούπιτς. Θα μπουν δύο νεαρά ταλέντα, νεαρή σε ηλικία. Για παράδειγμα, ο Ρωτής είναι 16 ετών, βλέπω εδώ. Και πολλά υποσχόμενοι ποδοσφαιριστές, δηλαδή έχουν το μέλλον μπροστά τους και έχουν πάρει ενδεικτικά φέτος να αναφέρω επαγγελματικά συμβόλαια από τον Απόλλωνα. Όπως πήρε και ο Χαραλάμπους και ο Ακίμ και ο Παπαδόπουλος, είναι και ο Νικολάου. Παίχτες που επενδύει ο Απόλλωνας σε αυτούς. Θα δούμε τον Κούτσακο. Έδωσε για τον Ντράζιτς. Ντράζιτς το σουτ, δοκάρι και έξω. Στο 80ο ακριβώς λεπτό του παιχνιδιού. Στέφαν Ντράζιτς πήρε από τον Κούτσακο σε μια γρήγορη επιθετική προσπάθεια το δοκάρι για το ΑΠΟΕΛ με τον Ντράζιτς. Γίνονται τώρα οι δύο αλλαγές που μας προανέφερε ο Γιώργος Λεωνίδου. Έφυγαν Λιούμπιτς και Ντουοντού με μικρό πρόβλημα τραυματισμού και πέρασαν στις θέσεις τους οι νεαροί Ρομπέρτος Ρωτής και Ιωάννης Πολυβίου. Απλά φωνάζει στους παίχτες του ο Σοφρόνης Αυγουστή. Εδώ βλέπουμε την εκδήλωση αντεπίθεσης του ΑΠΟΕΛ με τον Κούτσακο να δίνει στον Ντράζιτς. Και κοιτάξτε την πορεία της μπάλας. Χτύπησε στο εξωτερικό μέρος του δοκαριού, κάτω χαμηλά και έξω. Έξω η μπάλα από τον Λισάνδρου, ναι, σε πλάγιο. Νικόλας Αχιλλέας Λισάνδρου. Το πλάγιο του Απόλλωνα από τα δεξιά, 82ο λεπτό, παραμένει το 1-1. Πήγε ο Σίκης να το εκτελέσει. Προσπάθεια από τον Ρωτή που έκανε την ψιλοκρεμαστή μπαλιά. Και ο Πάνος Χαραλάμπους έκανε την προσπάθεια. Φάουλ από τον Σίκ. Δώσε το χέρι. Βλέπουμε πόσο επηρεάζει πάρα πολλές αλλαγές και στο ρυθμό του παιχνιδιού. Είναι πολύ εμφανές. Μπαλιά για τον Ντράζιτς. Βγήκε ο Λεομπέρκ ακριβώς στο ύψος της μεγάλης περιοχής και έδιωξε.
Εκτέλεσε ο Μπουρσαετίδης στο πλάγιο. Ο ίδιος επανακερδίζει και κάνει πολύ καλή πάσα για τον Ντράζιτς. Κούτσακος. Κατάφερε, έκανε την σέντρα πάρα πολύ καλή, κεφαλιά αστοχή από τον Μπα. Στο 84 μια καλή στιγμή για το ΑΠΟΕΛ. Δημιουργήθηκε από δεξιά με τη σέντρα του Κούτσακου. Μια φάση που άρχισε από πολύ καλή ενέργεια του Μπουρσαετίδη. Ξανά η σέντρα του Κούτσακου. Η καρφωτή κεφαλιά του Μπα αστοχή. Στο 84ο λεπτό. Μετά το δοκάρι του Ντράζιτς, ευκαιρία και για τον Μπα. Λεβεμπέρκ. Παίρνουμε που να είναι στο τελευταίο 5 λεπτό του φιλικού παιχνιδιού ανάμεσα σε ΑΠΟΕΛ και Απόλλωνα. Πολύ καλή άμυνα από τον Λισάντρου και η πάσα του πιο μπροστά για τον Μέουερ. Μέουερ Σάντος. Βάνε. Εδώ πάνω στους Χαραλάμπους. Και εδώ ο Κούτσακος που έκανε την πολύ καλή σέντρα προηγουμένως. Στατική φάση για το ΑΠΟΕΛ. Κωνσταντίνος Μπουρσαετίδης ετοιμάζεται να το εκτελέσει. Χαμηλά. Προσπάθησε ο Ντράζιτς. Στο πλάγιο Μπουρσαετίδης. Μυρ. Λισάνδρου. Και πάλι ο Μυρ. Ο Αγόρας Αντωνίου. Μπουρσαετίδης. Πολύ καλή ενέργεια. Για ακόμη μια φορά. Κουτσακός πίσω στον Χριστοδούλου. Μπα. Ελέγχει ο Μαλεκίδης, γυρίζει πίσω στον Λιόβεμπερκ. 4 λεπτά για το τέλος του φιλικού παιχνιδιού. Άδωνη. Αντωνίου. Λισάντρου. Ο Μύρ έκανε καλή ενέργεια. Βγήκε ο Λιόβεμπερκ, μάζεψε. Κβίτα. Λιόβεμπερκ. Λιόβεμπερκ, ανοίγεται ο Κβίτα. Το 28ο λεπτό. Έπεσε πάρα πολύ ο ρυθμός. Μπαλιά για τον Χρήστο Χαραλάμπους. Φάουλ από τον Αντωνίου. Άδωνη. Πολυβίου. Και πάλι πίσω στον Άδωνη. Λιόβεμπερκ. Πες το, Αντριέ.
Γρηγόρη, το ΑΠΟΕΛ θα ολοκληρώσει το παιχνίδι με 8 από τους 11 Κύπριους στην ενδεκάδα. Είναι ο Μπα, ο Μυρ, οι ξένοι Και ο Ντράζιτς. και ο Ντράζιτς. Και αν δεν κάνω λάθος, η ομάδα του Απόλλωνα, να εξαιρέσω τον Κβίτα και τον Λεούβενμπερ, τον τερματοφύλακα, Ναι, 9 Κύπριους. μάλιστα. Ένα καλό νέο. Ελπίζουμε να δούμε κάποιους από αυτούς και στα επίσημα παιχνίδια να Γιατί αγωνίζονται. όχι. Ευχόμαστε. Το χρειάζεται το κυπριακό ποδόσφαιρο, χρειαζόμαστε το κυπριακό στοιχείο. Μαρεκίδης, τόσο πίσω ο Πάνος Χαραλάμπους. Ο Κβίτας στο Λιόβεμπεργκ. Κούτσακος και πάλι για τον Πολυκάρπου. Έκλεψαν οι παίχτες του Απόλλωνα. Μαλεκίδης για τον Χρήστο Χαραλάμπους. Κούτσακος θα χάσει. Ο νέαρχος Ζήνωνος για μια κάθετη, εκείνη ο Λισάνδρου. Πολυκάρπου. Μπα, Ντράζιτς. Μπα και πάλι κάνει κίνηση ο Μυρ. Μπα σε Ντράρι για το Ντράζιτς, πέρασε η μπάλα μπροστά από το δεξιπόδι. Στο 90 θα έχουμε 2 λεπτά καθυστερήσεις, όπως ενημερώνει ο Γιώργος Λεωνίδου. Ο Ρωτής θα χάσει, ήρθε και ο Βρίκης, επιμένει ο Ρωτής, όρθιος ο Λισάνδρου, πολύ καλός στην άμυνα. Μπα. Πέρασε για τον Μέουερ, δεν μπόρεσε ο Μυρ, έρχεται ο Λισάνδρου. Μπα, αφήνει στον Μυρ. Στο πρώτο από τα 2 λεπτά των καθυστερήσεων. Ευαγόρας Αντωνίου. Παίζει με τον Μέουερ. Το σουτ πολύ άστοχο. Βρίκης πήρε από τον Μπα. Σικής. Στη τελευταία επιθετική προσπάθεια του Απόλλωνα. Νέαρχος Ζήνωνος, αλλάζει παιχνίδι για τον Μαλεκίδη. Συγκρίνει ο Μαλεκίδης. Φέρει την μπάλα στο δεξί. Έκανε την προσπάθεια για σουτ, κλείστηκε από τον Βρόντι. Νέα σέντρα. Δεν ήταν το σωστό διώξιμο. Το σουτ, η μπάλα στα δίχτυα. 2-1 ο Απόλλωνας με Ζήνωνος. Νέαρχος Ζήνωνος στο τελευταίο δευτερόλεπτο δίνει τη νίκη στο φιλικό παιχνίδι υπέρ του Απόλλωνα με αυτό το σουτ στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Μια αδράνεια στην άμυνα του Αποέλ και κακό διώξιμο, λαθασμένο διώξιμο, και ο νέαρχος Ζήνωνος έκανε το σουτ, η μπάλα κατέληξε στα δίχτυα του Χριστοδούλου και έγινε το τελικό 1-2. Θα δούμε ξανά τον γκολ πριν πάμε σε ένα σύντομο διάλειμμα. Βγήκε η σέντρα, γίνεται ένα διώξιμο. Νέαρχος Ζήνωνος βρίσκει μπάλα σε πλάτη παίχτη του Αποέλ. Αλλάζει πορεία και πάει στα δίχτυα του αν μπορούν να αντιδράσει Χριστοδούλου. Τελικό αποτέλεσμα Αποέλ Απόλλωνας 1-2. Ντάλσιος το 18, 1-1.